Σεζόν δείχνουν ότι οι ξένοι επισκέπτες ανακαλύπτουν και τα νησιά που μέχρι σήμερα δεν συγκέντρωναν πολλούς τουρίστες. Έτσι, στην Σκύρο, για παράδειγμα, καταγράφεται ήδη μπαράζ κρατήσεων από Βρετανούς, Ιταλούς αλλά και Γάλλους, οι οποίοι αναζητούν ποιοτικές διακοπές. Έκλεψε την Έγλη και τη Λάμψη από πολλούς περιζήτητους προορισμούς και από νησί της άγονης γραμμής, η Σκύρος έγινε φέτος το outsider που έκοψε πρώτο το νήμα στον τουρισμό, βουλιάζοντας κυριολεκτικά από κόσμο που αναζητά αυθεντικές διακοπές σε προσιτές τιμές. Η καιρή είναι δύσκολη, όλοι ψάχνουν ένα προορισμό λογικού κόστους στο να πάνε. Η Σκύρος απέχει ιδανικά, θεωρώ, και σε χρόνο και σε χρήμα. Το επισκέπτομαι αρκετά συχνά. Πιστεύω ότι είναι πολύ προσιτός προορισμός. Η άνοδος της Σκύρου δεν είναι τυχαία, μας είπαν επιχειρηματίες και ξενοδόχοι. Η κρίση μας έκανε να στηριχθούμε στις δικές μας δυνάμεις και η παρουσία στις μεγάλες τουριστικές εκθέσεις του εξωτερικού έφεραν ήδη τις πρώτες κρατήσεις για το καλοκαίρι. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι κρατήσεις για το καλοκαίρι. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για τη Σκύρο από το εξωτερικό και κυρίως από Αγγλία, Γαλλία και Ιταλία. Υπάρχουν φέτος πάρα πολλά connecting flight από το εξωτερικό και συγκεκριμένα από Στοκχόλμη, από Κοπενχάγη, από Λονδίνο, από Λάρνακα, από Αγία Πετρούπολη, από Μόσχα. Στη Σκύρο έχουν αρχίσει να έρχονται πολύ ωραίοι άνθρωποι που αγαπούν τη φύση, το αυθεντικό και τα αγνά προϊόντα. Ο ερασιτεχνισμός μας, ο μη επαγγελματισμός μας μάλλον και η τραχύτητά μας έχει κάνει τη Σκύρο να μείνει αυθεντική και είναι μια καλή ευκαιρία για ανάπτυξη. Το πλεονέκτημα της Σκύρου σε σχέση με άλλα νησιά που αναστέναξαν φέτος από την κρίση είναι το γεγονός ότι οι ίδιοι οι κάτοικοι είναι καραβοκύριδες. Έχουν το δικό τους καράβι που σε πηγαινοφέρνει από την Κίμη με 10 μόλις ευρώ. Επιπλέον μείωσαν σημαντικά τη τιμή του αεροπορικού εισιτηρίου από 30 ευρώ το χειμώνα μόλις στα 18 ευρώ το καλοκαίρι. Αποτέλεσμα, αύξησαν τον τουρισμό τους περισσότερο από 300%. Έφτασε η μέρα, μας είπαν, που δεν είχαν πού να βάλουν τον κόσμο. Συγκεκριμένα το καλοκαίρι του 2011 έφτασαν αεροπορικό στο νησί 1.310 επιβάτες, ενώ το καλοκαίρι του 2012 εκτοξεύθηκαν στους 5.606. Δεν ήταν απλώς αύξηση, βούλιαξε το νησί φέτος. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Μια οικογένεια από την Αθήνα για να έρθει στη Σκύρο θέλει πολύ λίγα χρήματα σε σχέση με κάποια άλλα νησιά. Μόλις 1 ώρα και 40 λεπτά από το λιμάνι της Κίμης, το μεγαλύτερο νησί των Σποράδων, ξεχωρίζει για τα διονυσιακά του έθιμα που έλκουν χιλιάδες επισκέπτες κάθε χρόνο, τις λαϊκές τέχνες αλλά και τα εκλεκτά παραδοσιακά προϊόντα του. Παρά το γεγονός ότι είχαμε κοινωνική και οικονομική κρίση, ο τουρισμός στη Σκύρο ανέβηκε και ποσοτικά και ποιοτικά. Μία ακόμα φυσική πρίκα που κάνει τη Σκύρο να ξεχωρίζει στα μάτια των επισκεπτών της είναι τα σκυριανά αλογάκια, μια σπάνια φυλή αλόγων που θεωρείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση προστατευόμενο είδος.